Η παρουσίαση αυτή, όπως προείπαμε, γίνεται στο πλαίσιο του προγράμματος επιμόρφωσης των εκπαιδευτικών πληροφορικής και έχει σκοπό να παρουσιάσει μια σύγχρονη στρατηγική διδασκαλίας και μάθησης που ονομάζεται Team-Based Learning ή στα ελληνικά θα το αποδώσουμε σαν συνεργατική μάθηση σε μικρές ομάδες ή και μεσαίες, προφανώς για να μπορέσουμε να το εφαρμόσουμε σε μαθήματα ΤΑΦΠΕ και πληροφορική, στο δημοτικό, στο γυμνάσιο, στο λύκειο, στο ΕΠΑΛ, στα ΕΝΕΓΙΛ, όπως πολύ επιτυχημένα έχετε κάνει μέχρι τώρα. Στην πραγματικότητα αυτή η μεθοδολογία είναι μια δομημένη διαδικασία που προσπαθεί να βελτιώσει την εμπλοκή των μαθητών στην ποιότητα, αν θέλετε, της μάθησης με τη συμμετοχή τους σε ατομικές και συνεργατικές δραστηριότητες. Η παρουσίαση θα περιλάβει μια σύντομη εισαγωγή, δύο λόγια για το θεωρητικό πλαίσιο, ανάλυση του πώς δουλεύει το TBL και θα κλείσουμε με σύνοψη και συμπεράσματα. Εισαγωγή λοιπόν, θα λέγαμε ότι η συνεργατική μάθηση είναι μια εκπαιδευτική προσέγγιση που οι μαθητές εργάζονται μαζί σε μικρές ομάδες προσπαθώντας να επιτύχουν ένα κοινό στόχο. Είναι μια δυνατότητα η οποία γενικότερα η δυνατότητα συνεργασίες από τους μαθητές θεωρείται ότι ενισχύει την αλληλεπίδραση, την επικοινωνία και την κριτική σκέψη, αφού οι μαθητές μοιράζονται ιδέες και προσπαθούν από κοινού να δώσουν λύσεις στα προβλήματά τους. Ως εκπαιδευτική πληροφορικής έχουμε μια μοναδική ευκαιρία να σχεδιάσουμε, αναπτύσσουμε και αξιολογήσουμε την ουσιαστική μάθηση των μαθητών μας, βλέποντας την εκπαίδευση ως δυναμική αλληλεπίδραση μεταξύ του μαθησιακού αντικειμένου, των εκπαιδευομένων, του εκπαιδευτή σχεδιαστή και του μαθησιακού περιβάλλοντος ή οικοσυστήματος και της τεχνολογίας που υποστηρίζει αυτό το οικοσύστημα. Ας δούμε τι λέει η θεωρία γι' αυτό. Εδώ θα έλεγα ότι το μότο είναι δουλεύοντας μαζί μαθαίνουμε καλύτερα για τη συνεργατική μάθηση και ο Ντίλεμπουργκ, ένας από τους πρώτους θεωρητικούς στον τομέα αυτό της εκπαιδευτικής τεχνολογίας για τη συνεργατική μάθηση, μας λέει ότι συνεργάζομαι σημαίνει εργάζομαι μαζί με κάποιον άλλον. Περιγράφεται δηλαδή μια κατάσταση στην οποία δύο ή περισσότερα υποκείμενα μαθαίνουν ή προσπαθούν να μάθουν κάτι μαζί, είτε διαζώσεις είτε με τη μεσολάβηση υπολογιστή σύγχρονα ή ασύγχρονα. Είναι μια διαδικασία δηλαδή στην οποία λαμβάνουν χώρα σημαντικές μαθησιακές αλληλεπιδράσεις μεταξύ των εκπαιδευομένων. Η μάθηση σε μικρή ομάδα στην πραγματικότητα οθεί τους μαθητές να αποκτήσουν καινούργιες ιδέες ή δεξιότητες, αλλά προαπαιτεί να εργάζονται ενεργά και αρκετά αυτόνομα, έτσι ώστε να μπορέσουν να ενσωματώσουν τις νέες γνώσεις, το νέο υλικό σε αυτά που ήδη γνωρίζουν ή να το χρησιμοποιήσουν για να επαναοργανώσουν αυτά που θεωρούσαν ότι ήξεραν, μας λέει ο καθηγητής Ματσαγκούρας, ενώ ο Φίσερ και άλλοι ορίζουν τη συνεργατική μάθηση ως μάθηση σε μικρές ομάδες που δρούν ανεξάρτητα από τον εκπαιδευτικό και έχουν ως στόχο την απόκτηση γνώσεων ή δεξιοτήτων με την υποστήριξη της κοινωνικής διάδρασης. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό και την ενθάρρυνση της γνωστικής ανάπτυξης των μαθητών. Έτσι, 2-3 στοιχεία, όταν μαθαίνουμε μαζί έχουμε ένα κοινό στόχο, έχουμε αλληλεπίδραση που προκύπτει από τον αμοιβαίο επηρεασμό, την αμοιβαία βοήθεια, την ενθάρρυνση, την προσφορά πληροφοριών, την ανταλλαγή υλικού και την ανατροφοδότηση, αλλά υπάρχει και αλληλεξάρτηση, καθώς η ομάδα για να επιτύχει το έργο της χρειάζεται να εξασφαλίσει τη συμβολή κάθε μέλους της. Και κάθε μέλος της ομάδος επιτυγχάνει τους στόχους του μόνο αν και τα υπόλοιπα μέλη της ομάδας επιτύχουν τους δικούς τους στόχους. Και βέβαια απαιτούνται κοινωνικές δεξιότητες, χαμηλός τόνος φωνής, άσκηση ηγετικού ρόλου, αποδοχή της διαφορετικής έκφρασης ή και της διαφωνίας και τέλος προσωπική ευθύνη, αφού κάθε μέλος δεν επιβάλλει την άποψή του ή λύσεις και απαντήσεις, αλλά γίνεται προσωπικά υπεύθυνο για την κοινή πορεία της ομάδας.
σας ενημερώνω ότι αν τα μηνύματα που ανταλλάσσετε καταγράφονται στο βίντεο, γι' αυτό παρακαλώ για 5 λεπτά ακόμα να μην στέλνετε μηνύματα, γιατί φαίνονται τα ονόματά σας, δεν θα μπορέσουμε να τα αφαιρέσουμε. Έχετε την ευθύνη γι' αυτό, το είπα και στην αρχή. Ο Ντίλεμπουργκ ισχυρίζεται ότι δεν προκύπτει, προσέξτε το αυτό, συνεργατική μάθηση απλά επειδή δύο μέλη ή περισσότερα δουλεύουν μαζί, αλλά όταν προκύπτουν δραστηριότητες που ενεργοποιούν συγκεκριμένους μαθησιακούς μηχανισμούς. Τους βλέπετε εδώ, δεν θα τους εξηγήσω λόγω έλλειψης χρόνου, αλλά μπορείτε μετά να το ξαναδείτε. Θα είναι προφανώς και διαφάνεια στη διάθεσή σας. Για να υποστηρίξουμε αυτές τις παιδαγωγικές στρατηγικές, να κάνουμε αυτό που ονομάζει scaffolding, σας θυμίζω, η σύγχρονη παιδαγωγή, δηλαδή αποσυρώμενη σταδιακά υποστήριξη των εκπαιδευομένων. Υπάρχουν πολλές στρατηγικές διδασκαλίας. Ενδεικτικά σας αναφέρω εδώ περίπου μερικές από αυτές. Για όλες αυτές υπάρχουν και templates στο LAMS, αλλά σήμερα θα δούμε το Team-Based Learning, το οποίο εκτός από template υπάρχει και Wizard που σας βοηθάει να το χτίσετε πολύ πιο εύκολα, ακόμα και αν δεν το γνωρίζετε. Περνάμε λοιπόν στο τι ακριβώς είναι αυτό το TBL. Ας δούμε τη γενική εικόνα. Ποια είναι οι φάσεις. Όπως κάνατε και εσείς μέχρι τώρα, έχει δοθεί στους εκπαιδευόμενους να μελετήσουν από μόνοι τους κάποιο υλικό ή από μόνοι τους ή με την παραδοσιακή διδασκαλία, δεν έχει σημασία. Και μετά ακολουθεί ένα ατομικό τεστ ετοιμότητας, το IRAT, Individual Readiness Assurance Test, για να αυτοαξιολογήσει ο μαθητής σε τι βαθμό θεωρεί ότι έχει καταλάβει αυτά που έχει μελετήσει. Στο επόμενο στάδιο ακολουθεί το TRAT, Teams Readiness Assurance Test, το οποίο, μέσα από το οποίο από κοινού οι μαθητές διαπιστώνουν τι είχαν απαντήσει και συμφωνούν σταδιακά στο να βρουν τη σωστή απάντηση για κάθε ερώτημα. Από αυτά προκύπτει και βλέπει ο καθηγητής ότι πιθανότατα σε κάποιες ερωτήσεις υπάρχουν παρανοήσεις ή υπήρχαν δυσκολίες, οπότε μπορεί να αφιερώσει λίγο χρόνο για μια μικρή διάλεξη ή συζήτηση για επίλυση απορριών και διευκρινήσεις πάνω σε αυτές τις δυσκολίες. Στο επόμενο τέταρτο στάδιο ακολουθεί η εφαρμογή όλων αυτών που έμαθαν σε πραγματικά σενάρια, σε πραγματικές γνώσεις. Και τέλος, στο πέμπτο στάδιο ακολουθεί η αυτοαξιολόγηση των ομοτήμων, δηλαδή κάθε μέλος της ομάδος αξιολογεί τους υπόλοιπους. Τα δείχνω λίγο πιο αναλυτικά βήμα-βήμα. Στο πρώτο στάδιο, όπως κάναμε και εμείς στο παρόν σεμινάριο, είχαμε μελέτη της θεωρίας πριν από την εφαρμογή των δραστηριοτήτων στην τάξη, με διάφορα υλικά, προετοιμασία σε διάφορες μεριές. Αμέσως μετά ακολουθεί το ατομικό τεστ ετοιμότητας. Αυτό μπορεί να περιλαμβάνει από 5 έως 20 ερωτήσεις που θα δείξουν το βαθμό κατανόησης. Όταν τελειώνει το τεστ, θα έχετε 5 λεπτά για αυτό το τεστ, δεν παίρνετε βαθμολογία, ούτε ανατροφοδότηση, ούτε δίδετε κάποια διευκρίνηση. Αμέσως μετά θα μπει στις ομάδες τις οποίες θα κάνουμε όπως και την άλλη φορά στο Webex, και εκεί θα επιλέξετε έναν συντονιστή για την ομάδα σας, γιατί θα χρειαστεί ο συντονιστής να δίνει τις απαντήσεις εκ μέρους όλους της ομάδος. Άρα μπορείτε να μιλάτε είτε σε ένα chat που έχουμε βάλει, είτε στην ομάδα το καλύτερο στο breakout room του Webex, θα μοιράσετε κάποιος στην οθόνη, είτε μπορείτε να το βλέπετε και ανεξάρτητα ο καθένας. Και τώρα τι θα γίνει εκεί? Θα εμφανίζεται μία απάντηση και εσείς θα διαπραγματεύετε, θα βλέπετε εκεί τι έχει απαντήσει ο καθένας και με τι βαθμό βεβαιότητας έχει δώσει την απάντησή του. Γι' αυτό παρακαλώ, όταν κάνετε το ατομικό τεστ, να λέτε και πόσο σίγουροι είστε. Ας κάνετε ενδεικτικά και λάθη σε κάποιες απαντήσεις, σκόπιμα, για να δείτε όλο αυτό το μοντέλο της διαπραγμάτευσης. Έτσι, μην φοβηθείτε να κάνετε λάθη. Άρα λοιπόν οι μαθητές, αφού συζητήσουν τι έχουν διαβάσει, τι έχουν δει, συναποφασίζουν με επιλογή του συντονιστή και λένε μπορεί να είναι για παράδειγμα το Γ ή το Α. Οπότε ο συντονιστής επιλέγει αυτό και μέσα από το εργαλείο του ξιστού
βλέπουν αν η απάντηση είναι σωστή. Αν η απάντηση είναι σωστή, τότε η ομάδα παίρνει 4 βαθμούς για την σωστή απάντηση με την πρώτη και περνάει στο δεύτερο στάδιο. Αν το βρήκε με τη δεύτερη προσπάθεια 3 και με την τρίτη 2 βαθμούς, τα βλέπετε, αυτά είναι λεπτομέρειες. Αν απαντήσει λάθος η ομάδα, τότε θα πρέπει να συζητήσουν και πάλι τις απαντήσεις και να επιλέξουν γιατί είναι σωστή μια από τις υπόλοιπες απαντήσεις. Επομένως, επαναδιαπραγματεύεται η νέα απάντηση και προσπαθεί να γίνει μια καλύτερη κατανόηση, είτε γύρονται προκλήσεις, νέα ερωτήματα για συζήτηση προς την Ολομέλεια, τα οποία τα γράφεται εκεί που λέει δυσκολία στην ερώτηση, για να μπορεί και ο καθηγητής να καταλάβει πού δυσκολεύτηκε η ομάδα. Αφού λοιπόν ολοκληρωθούν όλες οι ερωτήσεις, τότε όλα τα μέλη γνωρίζουν τη σωστή απάντηση και παίρνουν και την βαθμολογία, ένα κομμάτι εκτός από το ατομικό τεστ είχαν πάρει και τη βαθμολογία της ομάδας. Όπως είπαμε, στο τρίτο στάδιο, αν υπάρχουν κενά, επιστρέφουμε στην Ολομέλεια, δίνουμε κάποια σχόλια πάνω στις δυσκολίες που είχατε και στη συγκεκριμένη ημέρα αμέσως μετά θα κάνουμε και το διάλειμμά μας για να σας δώσουμε το δικαίωμα στο διάλειμμα να μπείτε σταδιακά πάλι στα breakout rooms, όπου θα ακολουθήσουν οι ασκήσεις εφαρμογής. Εκεί θα δείτε κάποιες από τις ασκήσεις που σας έδειξε και η κυρία Δηλάλου προς επιλογή, να διαλέξετε μία από αυτές την οποία θα κάνετε εν μέρη για να τη δείτε λίγο τώρα. Δεν σας λέω ακριβώς τι είναι, θα τα δείτε έτσι να έχουμε και λίγο εκπλήξεις το τι σας προτείνουμε, και μετά έχετε το φύλλο οδηγιών σαν ομάδα αν θέλετε να την ολοκληρώσετε την άσκηση και μόνοι σας, για να προλάβουμε να πάμε σε ένα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι, το κομμάτι της ετεροαξιολόγησης, όπου εδώ θα δείτε 3 από τα 6-7 εργαλεία ετεροαξιολόγησης που υπάρχουν, έχουμε διαλέξει να δείτε, όπως το να βάλετε αστεράκι για να βαθμολογήσετε κάποιον, να μοιράσετε βαθμούς για ένα κριτήριο σε κάποιους άλλους, δηλαδή για παράδειγμα ποιος είχε τις πιο πρωτότυπες ιδέες, έχετε 20 βαθμούς και πρέπει να μοιράσετε 8 σε αυτόν που είχατε για παράδειγμα την πιο πρωτότυπη ιδέα, άρα μένουν άλλα 12 για να μοιράσετε και σε κάποια άτομα ακόμα. Έτσι, όλα αυτά είναι για να το δείτε και όλας πιο πολύ το εργαλείο, και βέβαια σας έχουμε και πίνακα διαβαθμισμένων κριτηρίων, ένα rubric για να δείτε πώς δουλεύει και αυτό, το ζητήσατε και αυτό και θέλαμε να σας το προσφέρουμε, παρότι όλα αυτά ανήκουν σε ένα πιο προχωρημένο σεμινάριο και όχι σε αυτά τα οποία σας είχαμε υποσχεθεί από την αρχή. Αυτά τα έχουμε ήδη καλύψει, αλλά αφού είσαστε πραγματικά πολύ καλοί και ενεργοί συμμετέχοντες και μας το ζητήσατε, στη διαμορφωτική αξιολόγηση αποφασίσαμε να σας το προσφέρουμε. Συνοψίζοντας λοιπόν, ξαναβλέπουμε εδώ συνολικά όλη αυτή τη μεθοδολογία. Πριν από το μάθημα μελετάμε και το υλικό, τεστ αυτοαξιολόγησης, ομαδικό τεστ για να συνεργαστούμε να μάθουμε μαζί, ασκήσεις εφαρμογής για να δούμε στην πράξη τι μπορούμε να εφαρμόσουμε από αυτά που μάθαμε, και τέλος peer review, ετεροαξιολόγηση, για να δούμε και πώς κάνουμε αξιολόγηση σε ομάδες. Η διαμεσολάβηση λοιπόν προηγμένων εκπαιδευτικών εργαλείων διευκολύνει την εφαρμογή της συνεργατικής μάθησης στην πράξη, βελτιώνει τα σχέδια μαθήματος γιατί μας δίνει τη δυνατότητα συνδυασμού της και με άλλα εκπαιδευτικά μοντέλα, μεθόδους ή τεχνικές, όπως η ανεστραμμένη τάξη, η διαμορφωτική αξιολόγηση, διαφοροποιημένη διδασκαλία και πολλά άλλα. Θεωρούμε λοιπόν ότι η συνεργατική μάθηση στα μαθήματα της πληροφορικής θα βοηθήσει να εμπλέξουμε περισσότερο τους μαθητές, να έχουμε θετική αλληλεξάρτηση και πρόσωπο με πρόσωπο σύγχρονη αλληλεπίδραση, να αυξήσουμε την υπευθυνότητα των μαθητών, να βελτιώσουν τις διαπροσωπικές και κοινωνικές δεξιότητες και να επεξεργαστούν θέματα και επίλυση προβλημάτων μέσα σε μια ομάδα, όπως ακριβώς θα δουλέψουν πιθανότατα και στις εργασίες τους αργότερα. Αυτά ήθελα έτσι να σας πω.